Θοδωρή, τι άθλημα κάνεις? Τζούντο. Τι σημαίνει τζούντο? Ο δρόμος της ευγένειας. Ποιος ίδρυσε το τζούντο? Ο Τζιγκόρα Κάνο. Πώς λέγεται ο αθλητής? Αθλητή. Τζιντόγκα. Η στολή του? Τζιντόγκι. Α, μάλιστα. Χρήστο, θα μας πεις τις τεχνικές? Τεχνικές. Ο Σότο Τόση. Τέσσερις. Ντεάσι Μπαράι. Ο Τράσι Μπαράσι. Ο Τσιγκάρι. Ο Λίκιγκάρι. Κόσι Γκουρούμα. Ο Κικρούμα. Κέζα Κατάμε. Και το τετάμε. Κουζούρε Κέζα Κατάμε. Κουγκούρι και το τετάμε. Μακούρα Κέζα Κατάμε. Μακουρί και το τετάμε. Σασάι Τσουρικό Μιάσι. Θα κάνω κοινωνικό μανάξι. Χίζα Γκουρούμα. Και αγάω γουρούμα. Υπόνσε ο Ινάγκε. Πρόσθεσο Ινάγκη. Ο Γκόσι. Ο Γκόσι. Κάμι Σίχο Κατάμε. Κάνει το τετάμε. Κουζούρε Κάμι Σίχο Κατάμε. Τι κουρού. Κάτα Κατάμε. Κουρού. Κάτα Κατάμε. Τετάμε. Τι άθλημα κάνει ο Θοδωρής?